θέλω. Τι πήγες να κάνεις? Ρε, είναι κουτό, Βασίλη, είναι κουτό. Στο YouTube θα πει αυτό, αλλά προχώρα. Είναι κουτό, είναι κουτό. Είναι και επιχειρηματίας τρικάλων. Μην τα πάει, γελάει. θα πάει και εμένα. Γελάει το παιδί. Γελάει. Άμα δεις μπροστά. Με τον κοντόζο θα πεις. Πώς τον κατέβα να δεις, έχει βυθιστεί νομίζω στο βούρκο. Έχει μπλοκάρει τα μαξούλα. Εγώ που δεν έχω πειρατικό από την αρχή, δεν έβγαινα τα αυτή, το φαινόταν. Γι' αυτό τα ξύλωσε. Εγώ το σειρματούσκει. Τέλος. Πήρε νερά μέσα τώρα. Κώστα. Είναι. Κάτσε να πάω να πρώτο ξεκίνημα τώρα κάτι. Κώστας Κίσας. Ακόμα γράφει. Digitarlaba.gr. Ακόμα γράφει. Ο Βάτζος έφυγε από εκεί και έρχεται εδώ. Ναι, εγώ τον μαζέψα, είχα τον βρω και δεν τον βρήκα. Και τον βρήκα κάτω από το κάρτερ, εκεί στο πλάι. Πώς τον σκότωσε, πώς δεν πήγε στον παγκόσμιο να τον σκοτώσει. Του Αντρέα, οι μαλακίες, Βασιλάκη, του Αντρέα τους. Εγώ. Πού πήγαινες, Αντρέα Μπορεί να μου? σπάσει μόνο το κάρτερ και να την γλιτώσουμε. Μπορεί να είναι το κάρτερ. Εδώ, άμα είναι το κάρτερ, εντάξει. Μπορεί να είναι το κάρτερ. Εκεί το κάρτερ. Ναι, καρτάρι, ναι, το καπάκι είναι, ρε μαλάκα. Και έχασε τα λάδια. Τα λάδια του διαφορικού είναι. Τα λάδια του διαφορικού, ναι. Μοτέρ. Όχι, ρε μαλάκα. Αντρέα, γιατί μπήκες εκεί μέσα? Αντρέα, Ματσούκα, γιατί μπήκες εκεί μέσα? Πείτε, πες μας. Μπήκαμε για να κάνουμε off-road διαδρομή. Τζίπινγκ, ήθελες τζίπινγκ? Μανάρι μου. Πω πω. Κράτα λίγο βίντεο, έχει μετά είναι το σόερ και ξεκινάει σε λίγο με την πολντόζα. Άστε τώρα. Έχει χώρο πολύ αυτό. Το μαλάκα. Αντρέας Ματσούκας, Ενθύμιος Βουίτες. Προς τα πού πήγαινες, Αντρέα? Ξέρεις, αν δεν το τραβήξει τώρα, αύριο τα μάξι θα είναι μέσα στο βούρκο όλο. Το βλέπεις που σκεπάζει. Το βλέπεις που σκεπάζει. Από τον καπακούτα τώρα. Έλα ρε μαλάκα, το βούτυξε και το βγάζει όρθιο τώρα.